Γεια σε όλους. Έχουμε κοντά μας την καινούργια Compact All-in-One υδρόψυξη της Cooler Master, την Neptune 120 XL. Όπως βλέπουμε και στη συσκευασία αναφέρει ότι έχει ψυγείο 120 μέτρα, συμπεριλαμβάνει τους ανεμιστήρες της σειράς Silencio FP, PWM, υποστηρίζει το καινούριο socket 2011 version 3, 5 χρόνια εγγύηση. Πάμε να δούμε λίγο τα χαρακτηριστικά που αναφέρει. Υποστηρίζονται όλα τα socket μέχρι στιγμής, 2011, 1150, 1366, 1155, 1156, 775 και σε AMD, FM2 Plus, FM2, FM1, AM3 Plus, AM3, AM2 Plus. Οι διαστάσεις του ψυγείου είναι 150 mm επί 119 επί 38 mm πάχος από αλουμίνιο. Οι διαστάσεις των ανεμιστήρων είναι η στάνταρ 120x120x25. Η ταχύτητα είναι από 800 μέχρι 2400 στροφές. Η ροή του αέρα είναι από 16,5 έως 76 κυβικά πόδια ανά μέτρο. Η πίεση, η στατική πίεση είναι 48-4,8 mm. Η ζωή των ανεμιστήρων είναι 160.000 ώρες. Εδώ βλέπουμε ότι οι ανεμιστήρες είναι αρκετά αθόρυβοι. Αναφέρει ότι είναι από 6,5 έως 27 δεσιμπέλ το μέγιστο. Τετράπινο για τους ανεμιστήρες, PWM είπαμε. Η διάρκεια ζωής της αντλίας 70.000 ώρες. Και σημαντικό ότι ο θόρυβος της αντλίας είναι κάτω από 15 δεσιμπέλ. Στο πίσω μέρος της συσκευασίας αναφέρει κάποια τυπικά χαρακτηριστικά, ότι είναι από καθαρό χαλκό το waterblock, έχει τεχνολογία microchannel, είναι σφραγισμένη και προγεμισμένη από το εργοστάσιο και ότι είναι durable and powerful water pump, δηλαδή αξιόπιστη και ισχυρή αντλία. Και κάτω έχει ένα τεστ το οποίο κάνει μια σύγκριση ανάμεσα στο stock ψύχτρα της Intel, την Neptune XL, την οποία έχουμε στα χέρια μας, την Neptune 240M που είναι το μεγαλύτερο μοντέλο με το 240 ψυγείο και την Neptune 240M με push-pull διαμόρφωση. Ωραία αυτά. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε τη συσκευασία, να δούμε και τα ενδότερα τι περιέχει. Αυτά είναι τα περιεχόμενα της συσκευασίας. Οι ανεμιστήρες. Δείτε τον αριθμό. Οδηγίες χρήσης. Πληροφορίες για την εγγύηση. Θα βάζουμε και αυτά στην άκρη. Εδώ περιέχει την απαραίτητη βάση για Intel, για AMD, καθώς και όλες τις σελίδες. Περιέχεται και πάστα θερμαγώγημη. Έχει καλώδιο Y splitter για να συνδεθούν οι δύο ανεμιστήρες μαζί στο socket για να λειτουργούν ταυτόχρονα.
Και εδώ είναι το κυρίως σώμα της Neptune 120 XL. Είναι η πρώτη φορά που αγοράζω υδρόψυξη. Γενικά, όχι μόνο all in one. Οπότε δεν μπορώ να έχω κάποιο μέτρο σύγκρισης από κοντά. Είναι αρκετά ευμεγέθες το water block, όπως μπορούμε να διακρίνουμε. Αυτό, σύμφωνα με αυτά που έχω δει στο YouTube και στο site της εταιρείας, θα φωτίζεται όταν τοποθετηθεί. Ας δούμε και το ψυγείο. Αυτό είναι. Σαν κατασκευή, όπως την πιάνω στα χέρια μου, φαίνεται αρκετά στιβαρή, ποιοτική. Θα δούμε και σε λίγο με τα τεστ. Να δούμε τι ακριβώς κάνει συγκριτικά με αερόψυξη στο σύστημα που θα τοποθετηθεί. Αυτά από μένα. Χαιρετώ.